Γεια σας παιδιά, είμαι ο Billy Gamer και σήμερα θα παίξουμε Minecraft στο PlayStation 4 ξανά. Θα παίξουμε survival, όπως και την προηγούμενη φορά, που είναι... κάτσε να το βρω. Να φτιάξω καινούριο, θα φτιάξω καινούριο. Λοιπόν, Create New World, θα το ονομάσουμε κάπως. Λοιπόν, Billy World. Πού είναι το... να το... όπα. Λοιπόν, έτοιμο. Survival, εύκολο, easy. Πάμε. Έλα. Μπαίνει. Να ο κόσμος. Πάμε. Τα κλασικά, μαζεύουμε ξύλο. Ακούγονται κιόλας ζόμπι. Θα μαζέψουμε αυτό το δέντρο και άλλο ένα και μετά θα αρχίσουμε. Εδώ έχει και πρόβατο, όπα, και mine. Και θα πάμε να μαζεύουμε πέτρα. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ έχει ένα... έχει mine. Ναι, έχει, αλλά τώρα ακόμα δεν πάμε, αφού δεν έχουμε φτιάξει καν τα βασικά. Λοιπόν, όπα, λάθος. Εδώ. Πού είναι το... αυτό. Sticks. Και πάμε λίγο ακόμα τέτοιο. Crafting table. Και άλλα sticks. Λοιπόν, πάμε. Crafting table. Εδώ. Παίρνουμε αξίνα και ένα sword. Και τώρα πάμε, αυτό θα το σπάσω μετά. Τώρα πάμε για πέτρα. Εδώ, δεν θα μπούμε μέσα. Σπάσω εδώ πέρα την πέτρα και να φτιάξω ένα τσεκούρι, ένα stone pickaxe και ένα stone sword. Επίσης ακούω και λύκο, που εντάξει συνήθως έχει εδώ κάπου. Λοιπόν, 14 φτάνουνε. Όπα. Να, λύκος. Λοιπόν, και μετά πάμε στο mine. Κατευθείαν. Λοιπόν, αυτό και αυτό. Ω, τι έκανα! Έκανα βλακεία. Έκανα βλακεία τελείως. Αυτό θέλω. Αυτά λοιπόν τώρα. Αυτό εδώ, αυτό.
Αυτό και αυτό. Όπα. Έτσι. Και φτιάξουμε και ένα... Όπα, ακούω ρέχνη. Και φτιάξουμε και ένα... ναι, ένα τσικ. Δεν έχω ένα stick. Ένα stick. Ακούω ζόμπι. Λοιπόν. Ακούω και συγκαλυτό. Παρόλο... Από το mine είναι σίγουρα. Λοιπόν. Πάμε. Θέλει προσοχή. Άλλη φορά... Ωραία φίλε, μεγάλο. Κάνει βλακεία. Μπορεί να έχει και iron. Όπα, είναι μεγάλο ρε. Τι είναι αυτό? Κάτω το κεφάλι. Δεν κοιτάμε στα μάτια. Ήρεμα, ήρεμα. Σιγά σιγά. Περίμενε. Λοιπόν. Βασικά, περίμενε γιατί μπήκα κατευθείαν στο mine αφού... Coal. Θέλω φαΐ γιατί μπήκα στο mine. Και δεν... Πω φίλε. Θα ξαναπάμε και κάτω σίγουρα. Τώρα όμως θέλω... Άντε, κάποιο πρόβατο. Τι είναι αυτό? Μανιτάρια. Έλα τώρα, δεν έχει ούτε ένα πρόβατο κάτι. Ένα ζώο, να το. Και έχει και αγελάδα, οπότε είμαστε καλά. Και πήραμε και leather, ωραία. Το leather το αφήνουμε και το wool. Και τώρα αυτά... Τώρα λέω να πάμε... Φάμε αυτό. Και αυτό. Τι? Όχι ρε, είναι άψητα. Αλλά... Θα τα ψήσουμε. Θα φτιάξουμε ένα φούρνο. Λοιπόν, πάμε στο mine που ήταν τώρα. Να το. Εδώ ήταν το mine. Ναι. Όπα! Καλώς το ζόμπι. Πάμε κάτω. Όχι και creeper. Λοιπόν, δεν θα φοβηθώ. Θα πάμε. Ζόμπι. Έλα. Iron! Βρήκαμε iron. Πέθανε. Τώρα πάμε στο creeper. Όπα. Σκά, έλα ρε. Σκάσε, μπράβο. Μπράβο. Και τώρα εδώ παίρνω, ωραία φίλε, έχει iron πολύ. Και επίσης πρέπει να φτιάξω και ένα φούρνο. Οπωσδήποτε. Ο Θανούξ Διόγος. Τι έχει εδώ? Όποτε πάει στα mines. Όπα, κι άλλο iron. Δεν μαζεύει τίποτα. Μόνο λίγο coal. Το πολύ λίγο coal. Ενώ ας πούμε, τι κάνει τώρα αυτό που κάνουμε εμείς?
Ωραία φίλε, είναι μεγάλο. Αν και τώρα πάμε πάλι. Όπα, coal. Σπάσε. Τώρα και να ακούγονται ζόμπι δεν με νοιάζουνε. Αν και πάω στοίχημα ότι θα μου έρθουνε τώρα. Και τώρα που είναι θα βγω έξω, θα φτιάξω ένα φούρνο. Θα ψήσω τα iron και θα κλείσουμε το βίντεο. Σπάσει και αυτό και έτοιμοι να βγούμε. Οπα, από πού ανέβηκα. Μπράβο. Όπα, γεια σου. Α, έλα. Πάει. Και άλλα, έχει σίγουρα. Όπα, μακριά. Τώρα, προς τα πού είναι η έξοδος. Νομίζω από εδώ πάνω. Όχι. Νάτι. Βρήκαμε και την έξοδο. Πού βγαίνει. Τι βρήκαμε εδώ. Οπ. Να. Λοιπόν. Όπα, κι άλλο coal. Να μαζέψουμε και αυτό το coal. Στο προηγούμενο επεισόδιο, στο survival, δεν κάναμε mine καθόλου. Αλλά τώρα κάνουμε. Και καλό. Λοιπόν, φτιάχνω και ένα φούρνο. Τι ακούω. Λοιπόν, αυτά κλείνουν. Πάμε αυτό. Όπα. Και νυχτώνει κιόλας, ωραία. Θα κλείσουμε το βίντεο πάνω στη νύχτα. Λοιπόν, το crafting table εδώ στη θέση των dirt. Λοιπόν, και τώρα φτιάχνουμε το φούρνο. Ο φούρνος που είναι. Πού είναι ο φούρνος. Πού έχει πάει. Καλά τώρα δουλεύεις. Πού είναι ο φούρνος. Εδώ δεν είναι κάπου. Νάτος. Και φούρνος. Ωραία φίλε, νύχτωσε. Πήραμε και καινούργιο. Λοιπόν, ψήνουμε με τα coal αυτά. Και τώρα θα κλείσουμε το βίντεο που να είναι. Να ψηθούν αυτά και το κλείνουμε. Και τα φαγητά που θα ψηθούν πάρα πολύ γρήγορα με το iron. Με το coal βασικά. Ποιο iron, τι λέω. Έλα. Λοιπόν. Μπράβο Λίκε. Ρίξ' του. Και στα πρόβατα. Έλα, παίρνουμε το iron. Έλα. Έλα, τελειώνει. Ψήνουμε και αυτό άρα και τις μπριζόλες και τελειώσαμε. Τέλεια. Βάζουμε και αυτά.